Καλημέρα και από το Λουτράκι, συνεχίζοντας την περιοδεία μας με την βουλευτή Νοτιού τομέα την Άννα την Καραμανλή εδώ στο Δήμο. Βρισκόμαστε σε μια πραγματικά δυναμική περιοχή, μια περιοχή που έχουμε οραματιστεί να την αναπτύξουμε και σε επίπεδο κυβέρνησης αλλά και σε επίπεδο περιφερειακό, στηρίζοντας την κινητοποίηση του Δημήτρη του Πτωχού ως υποψήφιου Περιφερειάρχη Πελοποννήσου. Δεν ξεχνάμε ότι την Κυριακή ξανά γυρίζουμε στις κάλπες και μαζί με τους εκλεγμένους και μη περιφερειακούς συμβούλους του Δημήτρη του Πτωχού είμαστε εδώ στέλνοντας ένα μήνυμα ενότητας και ως παράταξη, γιατί η Νέα Δημοκρατία έχει δώσει στήριξη στον Δημήτρη τον Πτωχό, αλλά και ως άνθρωποι που κοσμήσαν το ψηφοδέλτιό του την προηγούμενη Κυριακή, όλοι μαζί ενωμένοι. Η Άννα η Καραμανλή, εκπροσωπώντας και το κόμμα και το Πρωθυπουργό, βρίσκεται σήμερα κοντά μας και θα σας πει δύο λόγια για την υποψηφιότητα του Δημήτρη. Γεια σας και από μένα. Με μεγάλη χαρά κάνω αυτή την περιοδεία για τον Δημήτρη τον Πτωχό, ενός ανθρώπου που προέρχεται από την αυτοδιοικητική οικογένεια, καθώς ο πατέρας του ήταν δήμαρχος Μεσίνης, ένας άνθρωπος που έχει κολλήσει ένσημα, που διαπρέπει στον ιδιωτικό τομέα, ένας άνθρωπος που αγαπά τον τόπο του, ένας άνθρωπος που έχει ένα σχέδιο υλοποιήσιμο, ένας άνθρωπος ο οποίος έχει δίπλα του ανθρώπους που εκλέχθηκαν ή και που δεν εκλέχθηκαν, οι οποίοι μοιράζονται το ίδιο πάθος για την Πελοπόννησο. Με τον Δημήτρη Πτωχό μας συνδέει μια φιλία πολλών ετών. Είναι ένας άξιος, εργατικός, ένας άνθρωπος που τον αποκαλούμε ήρεμη δύναμη, ένας άνθρωπος αποτελεσματικός. Συστρατευόμαστε στο πλευρό του γιατί θέλουμε μια σύγχρονη, μεταρρυθμιστική και ισχυρή αυτοδιοίκηση. Γι' αυτό και στηρίζουμε συγκεκριμένα πρόσωπα με τον Πρωθυπουργό και Πρόεδρο της Νέας Δημοκρατίας, τον Κυριάκο Μητσοτάκη, ανθρώπους με τον οποίο μπορούμε να συμβαδίσουμε, γιατί οι περιφερειάρχες καλούνται να διαχειριστούν πολλά χρήματα, μόνο για το ΕΣΠΑ 8 δισεκατομμύρια ευρώ, και θέλω να σας πω ότι στο Ταμείο Ανάκαμψης υπάρχουν συγκεκριμένα χρονικά περιθώρια, τα οποία δεν μπορούμε να ξεφεύγουμε, γιατί έτσι χάνονται τα κονδύλια. Άρα στο πρόσωπο του Δημήτρη Πτωχού, ο οποίος έχασε τη νίκη και την πρόκριση και να πανηγυρίσουμε στον πρώτο γύρο, θα το κάνουμε την ερχόμενη Κυριακή, γιατί θέλουμε την Πελοπόννησο μπροστά. Το κλίμα που λάβατε σήμερα από συναντήσεις και συζητήσεις που είχατε με τους πολίτες είναι εξαιρετικό. Και δεν πρέπει να ξεχνάμε ότι ο Δημήτρης ρίχτηκε στη μάχη τον τελευταίο καιρό, έτσι. Δεν είχε τον άπλετο χρόνο για να κάνει αυτά που θα έπρεπε να τον γνωρίσουν ακόμα καλύτερα. Τότε θα ήταν η νίκη του συντριπτική και πραγματικά θα μιλούσαμε για έναν θρίαμβο. Αλλά επειδή γνωρίζω τις ικανότητες και το ήθος του Δημήτρη Πτωχού, είμαι σίγουρη ότι την Κυριακή μαζί με τους συναδέλφους μου στην Πελοπόννησο θα πανηγυρίσουμε τη μεγάλη νίκη. Σας προβληματίζει καθόλου το γεγονός ότι οι περισσότεροι δήμοι της Κορινθίας έχουν εκλέξει δήμαρχο από την πρώτη Κυριακή? Συνεπώς θα είναι λίγο δύσκολο να βρεθούν στις κάλπες, και πώς σκοπεύετε να τους οδηγήσετε σε αυτές? Υπάρχει μια παστριατιά στελεχών, γιατί έχουμε βάλει ως στόχο τις 13 περιφέρειες, γιατί είναι πάρα πολύ σημαντικό να υπάρχει ταύτιση απόψεων για μια αναπτυξιακή αυτοδιοίκηση. Θέλουμε την αυτοδιοίκηση σύμμαχό μας. Θα κάνουμε το πάνω να προβάλλουμε τις προτεραιότητες και τα πλεονεκτήματα των περιφερειαρχών μας και καλούμε όλους τους πολίτες της Πελοποννήσου να προσέλθουν στην κάλπη την Κυριακή και να ψηφίσουν Δημήτρη Πτωχό.